Παρακαλώ. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα ακούσαμε εδώ για τους θεσμούς. Προς έκπληξη άκουσα ότι ο θεσμός του γάμου δεν υφίσταται ως θεσμός. Η κοινωνία μας θεμελιώνεται από δύο θεσμούς. Αυτό του γάμου και της απορρέωσης από αυτόν της οικογένειας. Τα τελευταία χρόνια αυτοί οι θεσμοί βάλλονται εν ονόματι του δίθεν πολιτισμού και της προόδου. Αυτοί που βάλουν εναντίον τους θεωρούν ότι οι θεσμοί αυτοί είναι παροχημένοι και αντιμάχονται την πρόοδο. Προοδευτικός είναι εκείνος που αποδέχεται όσο ανυψώνουν τον άνθρωπο ως αξία. Οι θεσμοί του γάμου και της οικογένειας καταξιώνουν τον άνθρωπο ως αξία. Η σύζευξη μεταξύ άνδρα και γυναίκα, δηλαδή διαφορετικού φύλου, αποτελεί την αναγκαία προϋπόθεση για την τέλεση έγκυρου γάμου. Γάμος μεταξύ προσώπων του αυτού φύλου είναι κατά την ελληνική ένομη τάξη, την ομολογία και την επιστήμη ανυπόστατος. Η διαφορετικότητα του φύλου αποτελεί βασική προϋπόθεση τελέσεως γάμου και προκύπτει με σαφήνεια τόσο και από το άρθρο 12 της Ευρωπαϊκής Συμβάσεως Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, ΝΕΣΔΑ, όσο και από το άρθρο 23, παράγραφος 2 του Διεθνούς Συμφώνου για τα ατομικά και πολιτικά δικαιώματα του ΟΗΕ, που κυρώθηκε φυσικά από τη Βουλή το 1997. Ο ρόλος των θεσμών οικογένειας και γάμου μέσα στην κοινωνία στέκει σήμερα εμπόδιο στα ισοπεδωτικά σχέδια των οργάνων της παγκοσμιοποίησης και του διεθνισμού. Τα τελευταία χρόνια, συγκεκριμένα τα τελευταία 10 χρόνια, το 2001, επί Πασόκ, καταργήθηκε το θρήσκευμα από τις ταυτότητες, επειδή ήταν προσωπικό δεδομένο. Σήμερα τι έχουμε? Νέες ταυτότητες που έχουν βάλει μέσα ένα σωρό προσωπικά δεδομένα. Το θρήσκευμα ενόχλησε. Το 2014, επί συγκυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας Πασόκ, καθιερώθηκε η αποτέφρωση των νεκρών. Το 2017, επί ΣΥΡΙΖΑ, επετράπη η ονοματοδοσία τέκνων άνευ βαπτίσεως. Το 2018, επί ΣΥΡΙΖΑ, επιδιώχθηκαν ο διαχωρισμός εκκλησίας κράτους και η κατάργηση της διδασκαλίας των θρησκευτικών και της προσευχής. Το 2019 καταργήθηκε η βλασφημία των θείων ως ποινικό αδίκημα με νόμο της Νέας Δημοκρατίας. Την ίδια χρονιά, με την τροποποίηση του κοινού ποινικού δικαίου, καταργήθηκε η παροχή δυνατότητας παροχής θρησκευτικού όρκου στις ανακριτικές πράξεις, όπως οι μαρτυρικές καταθέσεις. Το 2020, η Νέα Δημοκρατία ενοχοποίησε τη Θεία Κοινωνία για τον κορονοϊό. Άλλαξε την ώρα της Αναστάσεως από τα μεσάνυχτα στις 9 το βράδυ. Απαγόρευσε θρησκευτικές τελετές, όπως οι λιτανίες και τα θεοφάνεια. Την ίδια ώρα δίνονταν προκλητικές άδειες
για πορείες στο Πολυτεχνείο, στο Σύνταγμα, στις λεγόμενες παρελάσεις περηφάνειας. Σήμερα φτάσαμε στο γάμο των ομοφυλόφιλων. Αύριο επίκειται η αναθεώρηση του Συντάγματος, όπου θα τεθεί στο στόχαστρο το άρθρο 3 περί επικρατούσας θρησκείας. Και αυτό που άφησε ο ΣΥΡΙΖΑ φυσικά το 2018 για το διαχωρισμό κράτους εκκλησίας θα έρθει και σύντομα. Η παραδοσιακή οικογένεια είναι ο τελικός στόχος και δυστυχώς όχι μόνο η οικογένεια, και ο χριστιανισμός και η Ορθοδοξία. Ο χριστιανισμός είναι επικίνδυνος, ο διάβολος στο λιβάνι του καπιταλισμού και της απληστίας, διότι ο χριστιανισμός έχει στο επίκεντρο τον άνθρωπο και όχι το άτομο, διότι έχει στο επίκεντρο την κοινωνία και όχι την επιθυμία και τα γούστα, διότι έχει στο επίκεντρο άειλες αξίες και όχι ευρώ και δολάρια, διότι έχει στο επίκεντρό του την παράδοση, τη συντήρηση και την αναπαραγωγή του έθνους και όχι στη διάλυση, το δικαιωματισμό και το μοντερνισμό. Εμείς οι Σπαρτιάτες δεν δεχόμαστε το γάμο ως δικαίωμα, ούτε την δεικνοθεσία από ομόφυλα ζευγάρια. Για μας είναι θεσμός, τον προστατεύει το Σύνταγμα επειδή συντηρεί, αναπαράγει και προάγει το έθνος. Σας ευχαριστώ.